Μπορούν να σκυπάρουν mids και να πάρουν Orianna για τον Faker. Το οποίο δεν είναι κακό. Θες μπάναρε καμιά κουτικιά εδώ. Μπάναρε κανέναν jungler. Azir, βλέπετε. Όταν έλεγα mid εννοούσα Ryze Orianna. Αλλά και ο Azir έχει πάρει την τιμητική του. Ειδικά όταν και οι δύο είναι απίστευτα καλοί Azir. Sivana ban γιατί είναι καινούργιο champion, δεν παίζουν καινούργια champion στο patch που βγαίνουν. Unless BDD has an answer. He gets Karma himself. He's like, effort, you're here to play Karma. There you go. And honestly, I don't think that that is a bad idea. As the Karma is going to be banned. So never mind. Ανταλλάσσουν Azir Orianna. Ryze Orianna. Το θέμα ποιο είναι, ότι τώρα, εφόσον ανταλλάζεις, μπορείς να πάρεις κάτι σαν jungle first pick ή support, να πάρεις την As. Γιατί δεν πιέζεις απαραίτητα ότι θα σου το πάρουν, αλλά από ό,τι φαίνεται έχουν priority στην όρη, λοκάρουν Orianna. Το As Seraphine είναι ψηλά στο priority. Εγώ αυτό θέλω να δω για αυτό το series. Rise Pantheon με τα Globals. Διαφορετική προσέγγιση στο draft. Με το πόσο έχει να είναι. Ναι, οι KT θέλουν να μπορούν να παίξουν το mid jungle τους, να ροουμάρουν, να ψάξουν το map, να δώσω Jarvan. Όντως, πολύ διαφορετική προσέγγιση, γιατί δεν ξέρουν πως οι άλλοι δεν μπορούν να πάρουν ένα Seraphine επειδή πήραν 2 picks. Άρα δεν φοβούνται ότι θα φάνε full πίεση στο lane. Παίρνουν S που συνδυάζεται με τα πάντα. Ρε, τον Nock Orianna είναι overrated. Γιατί να πάρουν Nock? Είχαν δει Ryze και Pantheon, που και τα δύο είναι δύσκολα για τον Nock Orianna. Ενώ ο Jarvan ήδη είναι καλός versus Ryze, επειδή θα τον βγάζεις μέσα από το ulti. Και μπλοκάρεις και πάρα πολλά immobile AD carries. Ότι εδώ πήγε ο αντίπαλος θέλει να πάρει Sivir, Jhin, ήδη είναι σε περίεργο σημείο. Το θέμα είναι αυτό το Jace blind. Νιώθω ότι μπορεί να παιχτεί τόσο εύκολα από τώρα. Γιατί ο Doran στο τέλος της ημέρας, αν θέλει, μπορεί να πάει ένα tank και να μείνει στο top lane με αυτόν τον τρόπο και απλά να τανκάρει και να βγει even. Λούλου για το hyper carry. Ξαναλέω, το Nami εμένα μου αρέσει πάρα πολύ σαν ban, κάτι που δεν έχουμε δει σήμερα. Ενώ από την άλλη Nautilus, να το Nami. Και... μην πάρει Jhin. Θες κάτι ψηλό mobile, αλλά βγάλαν την Nami, ο Corki είναι καλό, αλλά πρέπει να παίξεις Corki με melee support ή Nico. Κοίτα, low, όχι low, high key, εδώ παίρνεις Malphite αν είσαι ο Doran. Οκ, θα είμαι ειλικρινής, αν είσαι ο Doran παίρνεις Malphite. Και το game τελειώνει εδώ. Okay. Zero counterplay. Και Ornn μπορείς να πάρεις. Και το Ornn έχει πολύ καλό game. Δεν μπορούν να πάρουν Nico στο support ή μπορούν να πάρουν κάτι super engage για να μπαίνει πάνω στην As. Έλα, Malphite Nico. Είναι Nivea support, by the way. Είναι Nivea support. Ο Keria το έκανε practice στο solo queue. Το είχα τσεκάρει. Κοίτα, οι T1 δεν παίρνουν μέσα για να παίξουν κανονικό draft. Οι T1 παίρνουν μέσα για να κάνουν content. Εντάξει, είναι η κλασική content ομάδα. Θα πάρουν αμπέσα στο top, YOLO, Anivia support. Πάμε να κάνουμε content. Αλλά εδώ το ορκίζομαι, παιδιά, ότι ο Malphite ήταν free win. Το πιστεύετε ή όχι? Είναι μια μικρή υπομονή. Great start to the Ez. Yeah, so far effort has taken a damage. But did manage to clear. Πάμε KT. Το prediction πώς πήγε? Βαρύ prediction, δεν από ψέματα. Βαρύ prediction. Nothing out of the ordinary here. Διαφημίσεις, ναι, έχω παίξει διαφημίσεις, μην ανησυχείτε. And I think if this is going to be your debut game, I think playing the Seraphine sounds like a pretty decent move, as Keria already
FaZe, αν εδώ καταφέρει να στακάρει και λίγο το tempo του, είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο δώρο για αυτό. Γιατί θέλεις να παίξεις επιθετικά στην αρχή. Βέβαια η Anivia τώρα επειδή έχει ξεκινήσει η E, είναι πολύ περίεργο το πώς τρεϊντάρει, αλλά ο FaZe πούσαρε πολύ καλά το wave και βλέπετε τι damage βγάζει. Εδώ ο effort μαζί με το naming δεν έχουν κάνει το καλύτερο level 1. Γι' αυτό πιέζονται. Ενώ Faker vs BDD. Ένα matchup που πραγματικά είναι από τα καλύτερα που μπορείς να δεις στον κόσμο. Μιλάμε για άπειρη εμπειρία μεταξύ τους. Δεν είχε άλλο support KT. Είχε δύο άλλα support KT, όπου για κάποιο λόγο αποφάσισαν να παίξει το τρίτο. Η KT είναι ο πιο random οργανισμός στον κόσμο. Παιδιά, οι KT είχαν στο academy τους τον Hype και τον Way. Και αντί για να ανεβάσουν τον Hype και τον Way μαζί, πήρανε τον Dogdom και πήγανε έτσι flip. Και ο Hype και ο Way, οι καημενούλιδες τι έκαναν, έπρεπε να παίξει ο ένας σαν πληρωματικός, ο άλλος πήγε να παίξει στους Bro, τώρα θα παίξουν LEC. Δηλαδή η KT είναι πολύ random με αυτά που κάνουν. Σαν οργανισμό, εγώ πιστεύω ότι το έχουν χάσει. Θα μπορούσε να έχει τους πιτσιρικάδες στο bot, οι οποίοι τα πήγαιναν εξαιρετικά, να τους δώσεις μια όμορφη χρονιά με εμπειρία και να κατέβεις ρε φίλε με δαίμονες. Και τώρα τι παίζεις, με τον aiming και τον effort παίζεις. Καλή τύχη τσάπη. Ωραίος ο BDD, πολύ ωραία trades. Χρησιμοποιεί και τα auto-attacks από πάνω. Minus the Jace, I guess, and the fact that Ash Seraphine does have a decent amount of range. If you manage to get it down. Αλλά είναι κρίμα να μην δίνεις ευκαιρία, γιατί το λέμε για την Ευρώπη, αλλά βλέπετε ότι και η Κορέα έχει τέτοιους οργανισμούς που κάνουν PPGs. Ωραίο gank αυτό. Αν ένας τείχος έκανε spawn, θα μπορούσαν να έχουν πάρει flash. Βλέπετε, αυτός ο τείχος αν γινόταν πριν, αν ήταν σε range η Anivia θα έκανε combo Jarvan, θα έπαιρναν flash. Και τώρα τρεϊντάρουν καλά πάνω στο αυγό, αλλά το αυγό μπορεί να είναι και extra HP. Στέφει θα δούμε έξα kick στο leg. Δεν χωράει. Αυτή την ερώτηση, την απάντηση θα δίνω πάντα. Δεν χωράνε AD carry στο leg, δεν υπάρχουν θέσεις. Ειδικά όσο έχουμε Κορεάτες imports, δεν μπορούν να έρθουν οι Ευρωπαίοι να παίξουν. Ωραίος ο Doran. Oh, nice! Και ο Perfect δεν έπαιξε με το wave για να πάρει το level. Doran πεθαίνεις. Doran πεθαίνεις. Πήγε ο Ghost στο Academy. Ρε κομπλέ, πολλοί στο LCK να πουλάνε ταλέντα, αλλά η KT δεν είναι ομάδα η οποία είναι για να πουλάει ταλέντα. Η KT είναι μια ομάδα που ανέκαθεν βρίσκεται πάντα στο παγκόσμιο. Που εκπροσωπεί την Κορέα. Δεν είναι ο ρόλος της να βγάζει ταλέντα και να τα πουλάει, είναι να τα χρησιμοποιεί. Το Vendetta που είναι στην Team Φάντασμα, φίλε μου, δεν είναι Κορέα. Έχει πρεσάρει καλά ο Perfect, μπράβο του. Να π.χ. ο Perfect είναι ένα ταλέντο το οποίο ανέβηκε από το Academy. Έχει πάρει μπόλικη εμπειρία και θέλω να δω πόσο βελτιωμένος μπορεί να έρθει. Παίζει να είναι και dead εδώ, αλλά μπαίνει μέσα και να πάρει το first blood και σκοτώνει. Οπότε ο Owner πρέπει να πάει να παίξει το kill μόνος του πάνω στον Jace. Με τον bot lane να έχει και αυτό το δικό του τρεχάματα. Ο Abe γυρνάει και να πετάξει τα slows. Ο Pace εδώ μπορεί να κινδυνεύει, αλλά έχει cleanse. Άρα και το root να έτρωγε δεν πέθανε. Ενώ ο Κέρια θα πέσει το αυγό. Άρα δεν μπορούν να πάνε κοντά, δεν μπορούν να τιμωρήσουν. Στο top lane ο Perfect παίρνει first blood και το flash του Doran χωρίς να χάσει τίποτα. Ενώ στο bot θα πάρουν το αυγό του Κέρια, αλλά όπως είπαμε το tempo egg μπορεί να βγάλει πάρα πολύ value. Βέβαια τώρα που δεν έχει mana ο Κέρια, τώρα είναι που πρέπει να φοβάται λίγο παραπάνω. Γιατί και τα minions είναι το extra damage το οποίο βοηθάει και στο bot έχουμε πάρα πολύ δράση. Ενώ ο Pantheon είναι ήδη στο bot, είναι low pace. Ξυμφολόχι από το Kaz, δεν θα έρθει μήπως σκοτώσει. Αλλά πολύ ωραίο trade στο bot και οι δύο ομάδες το παίζουν στα άκρα. Το Anivia support εδώ γιατί έχει value, γιατί παίζει πάνω σε carries όπου δεν έχουν jumps. Οπότε ένας τείχος με stun αλλάζει όλο το game. Τείχος, stun, κέρδισε το fight. Ο Μπούση τη φάση... Δεν να ξέρω, πίσω στη Γαλλία. Ο Μπούση ήταν πολύ καλός, αλλά η φάντασμα δείχνει ότι αλλάζει το πώς κοιτάει το game. Έφυγε ο Titan, φεύγουν οι ακριβοί παίκτες, πηγαίνει λίγο διαφορετικά.
And that's exactly what happened. So perfect. Το support της KT είναι new. Όχι ρε, το support της KT πρέπει να παίζει χρόνια. Ο effort έπαιζε στην D1. As you could imagine. Look at score, man. I love that reaction. Just feeling pretty incredulous about the beginning of this. And if this is the perfect that we're going to be seeing this LCK. Αλλά με τον boost δεν ξέρω τι έγινε. Ήρθε για λίγο, έφυγε, ξαναήρθε ο Vendetta. Φαίνονται περίεργα τα πράγματα. Αλλά εμένα τα μάτια μου για καινούριο διεκδικητή στο HLL είναι η Insidious. Το roster τους μου αρέσει πάρα πολύ. Μάνα την ακόμα τυπή, όχι Ρωμάνα τι παίζει με τον Νίσκι στη Γαλλία. Η τυπή πάει για ελληνικό κορμό, η τυπή πάντα έχει ελληνικό κορμό. Ωραίο φαίνεται αυτό γιατί ο Faker πρέπει να κάνει flash, ωραίο shockwave. Πολύ καλό shockwave και ο Kaz δεν μπορεί να πετύχει το Q του. Ο Kaz δεν μπορεί να πετύχει πάλι το Q του. Κοίτα, ο Faker είναι dead. Το θέμα είναι πόσο μπορεί να τους πάρει να τον σκοτώσουν. Γιατί ο aiming τώρα με τα slows μπορεί να βάλει εδώ πάρα πολύ damage στον αντίπαλό του. Ο Faker είναι κάποιο είδους ασταμάτητος θεός και δεν τον πετυχαίνει ούτε ένα skill shot. Τι παίζει! Μόνο το άλλο τον πέτυχε. Να, εδώ δείτε, ο BDD βλέπει ότι το flash έρχεται και πάει πάνω από τον τοίχο. Μετά το root. Έξυπνο. Ωραίο shockwave πάνω στο stun. Και μετά ένα Q miss, δύο Q miss, όπου προσφέρει πάρα πολύ ώρα στο play. Άρα τον έκλεισαν πολύ σωστά. Γνώμη για top που έδιωξαν έναν win trader και έφεραν άλλον. Μια χαρά είναι ο Tian. Ο Tian για το LPL είναι ό,τι πρέπει. And look at the CS margin as well, 81 to 59. Hey, I remember Motto. We just talked about him. Yeah, there we go. SKT versus Ο Puma. Perfect έχει γκαπάρει τον Doran. Τι γίνεται? The T1 players in a line. Yeah, We've got Effort, Carrier, Pumandu mentioned, and Mata. This is Telecom War pre-round robin LCK. Like this is just Carrier giving everyone a Telecom War history lesson. Να σας πω το top gap σε αυτό το game δεν το περίμενα. Τουλάχιστον σε τέτοιο τρόπο, γιατί τον έχει σκίσει. Θα τον πρεσάρει full στο wave. Εδώ, κοίτα, πρέπει να τιμωρήσεις, αλλά έχει αν ο Πάνθεον μείνει σε ulti range, μπορεί και να πάρουν kill πίσω. Γιατί το gank αυτό δεν είναι κακό αν ο Doran πετύχει το ulti. Και είναι ψηλιασμένοι. Αν δείτε, τον Πάνθεον κάθεται κοντά στον τοίχο για να πάρει τον blue. Έχω απάντηση από τη ρούλα. Νόμι για coach Νίφα Γουλουτζού μετά από καιρό και unknown project manager. Πιστεύω θα πάει καλά. Ο Νίφας μου αρέσει γιατί ξέρει τον ballet, οπότε μπορεί να τον αφήσει να παίξει κανένα κέρι. Το τι ποιήμα είναι αυτό που έγραψε ο Ruler. And if you're a T1 fan, you're like, well, those drafts against D+ just Ο Τζόζος παίζει. eclectic as well. Not 100% sure about this. Is Korea has to flash the arrow and the KTWs just keep. Το bot είναι even και αυτό δεν μπορώ να πω ότι είναι άσχημο για την T1. Γιατί το Anivia, αν το game συνεχίσει έτσι, θα είναι απλά ένας τείχος, ενώ η Seraphine θα δίνει το άπειρο sustain που ξέρουμε. Θα ήθελες εδώ η Anivia σου να έχει βγάλει λίγο παραπάνω. Παιδιά, τι βγάζει! Ο Perfect έβγαλε πρώτο item anti-shield. Να το ανήπια. Πρώτο item anti-shield. Πολύ βαρύ. Γιατί ξέρει πως ο αντίπαλος θα πάει πρώτο item Eclipse, οπότε του καίει το Eclipse, του καίει το W. Του βγάζει πιο εύκολα trades. Ωρε gap. Ωρε gap. Και η Anivia πάει Road of Ages. Αυτό είναι Summoner. Το θέμα είναι ποιο Summoner. Το Summoner είναι τη ζωή του. Δεν μπορούσε να ξεφύγει. Και flash να έκανε, ο Pantheon είχε πέσει πάνω του και ήταν slow. Δηλαδή θα έκανες cleanse στο slow, θα το έχεις κι άλλο slow, ήσουν λίγο cooked.
Yeah. And we are not enthusiastic about it. And his pace is to get the Το έπαιξαν πολύ καλά. in this game as well. Τουλάχιστον δεν έκαψε τίποτα. Εδώ ο Pace κατάλαβε πως είναι dead. Δεν έκαψε κάτι, τα κρατάει για το επόμενο dive, γιατί μετά θα έχει πάρα πολύ μεγάλο θέμα. Αλλά η διαφορά στον bot είναι αυτή η διαφορά που δεν ήθελε να δημιουργηθεί. Είπαμε ότι είναι even, και αυτό είναι καλό για το As Seraphine, αλλά τώρα η As βγαίνει και μπροστά. Το arrow της As έχει τρελό value σε αυτό το game, γιατί είναι arrow As με διπλό semi-global Pantheon Rise, με πολύ μεγάλο range από το Jace. Δηλαδή μπορείς να εκμεταλλευτείς πάρα πολύ το arrow στο έπακρο. Και ο Perfect συνεχίζει. Δείτε εδώ τι κάνει, φίλε. Δείτε εδώ πώς τον έχει πιέσει. Θα τρελαθώ. Γιατί ο Perfect παίζει σαν το Zeus. Του πήρε το Tower στο 12. Του πήρε το Tower στο 12, παιδιά. 1v1 του πήρε το Tower στο 12. Holy. Απίστευτο perform. Απίστευτο perform. Σας είπα, οι T1 πάνε για content. Το draft δεν ήταν καλό. Δεν ήταν το καλύτερο. Γιωθάνω με το TRN. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για το Subboy. Welcome στο stream. Όχι μόνο welcome στο stream. Welcome σε αυτό το υπέροχο game από την ομάδα των T1. Όπου για τώρα δεν παίζουνε. Thank you, welcome, enjoy και πήρες και μέρος στο giveaway. Γνώμη για ruler έχουμε πει, θα το πούμε πάλι μετά. Πρέπει να σας βάλω το TikTok. Hello, Sarah Snake. Αλλά τι γίνεται τώρα, ο Jace είναι τόσο fed. 1800 gold μπροστά, είμαστε στο 13 και ο Doran τώρα θα κλείσει item. Βάζει το Eclipse. Αλλά όπως είπαμε, το anti-shield που έχει βγάλει ο Perfect βοηθάει πάρα πολύ με το να κάνουν one-shot την Ambessa. Γιατί, σκεφτείτε το λίγο, γιατί παίζουν Renekton vs Ambessa? Γιατί είναι καλό pick, μένει πάνω της, μπορεί να παίξει το μεγάλο 1v1, αλλά επίσης τη spike και τις ασπίδες, οπότε είναι πολύ πιο εύκολο να φάει one-shot στην αρχή. Ο Jace με αυτό το item, ειδικά αν έρθει ο Pantheon, την κάνουν one-shot κάθε φορά. Πρέπει να παίξει τέλεια ο Doran για να μην φάει one-shot σε αυτή την κατάσταση. Ενώ το Anivia support είναι κάτι που ανεβαίνει, είπαμε ότι είναι πολύ καλό εναντίον immobile χαρακτήρων. Όπως η As, Seraphine, Rise, όλα αυτά είναι immobile, αλλά δεν το έχει βγει το lane. Και θέλω να δω τώρα, γιατί πρέπει να μαξάρει λίγο το wall, να βάλει πόντους στο wall για να μεγαλώσει το wall και να μπορέσει να προσφέρει καλά teamfight στην ομάδα του. Αυτό είναι overextend. Όχι, γιατί μόνο ο Pace κλείνει από πάνω. Και ο Pace δεν μπορεί να κάνει πολλά από όπου και να έρθει. Ενώ ο Rise πηγαίνει back, Rod of Ages, upgraded μποτούλες. Τα quest βλέπουμε ότι όλοι τα έχουν εκτός από τον Faker και τον ο Perfect. Όχι, συγγνώμη, τον Effort, το support. Όχι, εγώ αποκλείεται ο Perfect να μην έχει το quest. That we've ever seen in a 2-kill Ashe lane, but it's still a significant one. And the finesse that's required here for T1 to play this composition. Παιδιά, θα ζήσουμε για άλλη μια χρονιά την T1 να ζορίζεται να πάει παγκόσμιο και μετά στο παγκόσμιο να το σηκώνει. Θα ζήσω για άλλη μια χρονιά το ίδιο replay. Είναι απίστευτο. Καλό, αλλά δεν χρειάζεται cleanse. Βλέπετε, αυτό το wall έβγαλε άπειρο value. No chance of a follow-up there. And Doran is, by the way, I was just going to mention, he's just been left on this island. Κοίτα, αντικειμενικά δεν θα έπρεπε να ζορίζονται από τους KT. Λόγω roster. Αλλά έχουμε δει ότι η KT έχει μερικά πολύ ψηλά ταβάνια με άλλο bot lane. Θα δούμε, θα δούμε. Στη μέσα εποχή όπως πάνε, 2 από κάθε χώρα. Είναι καλή KT, όχι. Οι KT στο LCK που βλέπουμε παλεύουν να είναι 5η-6η. Παλεύουν για 5η-6η. Είναι στο επίπεδο των Nongshim και στον DNS. Εκεί στέκονται. The mid lane just naturally was BDD winning, and then Faker got picked in the river. Wait, Wolf, could this possibly be Perfect's first perfect game? Imagine that. Κοίτα, η διαφορά στο top έπεσε. Στα CS τουλάχιστον. Μάλλον έκανε καλή δουλειά ο Doran με το να βγάλει. Παραμάν και βλέπω το wave. Ήταν κοντά στα 30, τώρα είναι 20. Εντάξει. Δεν είναι τόσο άσχημα. Δεν είναι τόσο χάλια.
game. Οι πρώτοι 4 πάνε παγκόσμιο από LCK. Αν βγούνε top 2 στο MSI, ναι. Αν δεν βγούνε top 2 στο MSI, πάνε 3. Stupid grubs. I think it's always up for debate. There's not going to be a graphic that comes up to say perfect game, and so we can just it's open to interpretation. Ωραία, έχουν πάρει το Herald. Ο Δράκος είναι σε 1. Θα αρχίσουμε σιγά σιγά να βλέπουμε τις ομάδες να προσπαθούν να πάρουν vision στο bot side. Ο Pantheon μου αρέσει το clear του, γιατί το Pantheon τελειώνει το top side clear και μετά μπορεί να κατέβει κάτω, αν και ο Pantheon έχει gold πάνω του. Εδώ είναι μια στιγμή που μπορείς να κάνεις reset για να αγοράσεις, να έρθεις με extra κρυστάλλους, extra HP, σε οριακά στα 2.000 HP. Αλλά βλέπετε και οι δύο ομάδες τι κάνουνε, παλεύουν για να πουσάρουν το mid. Γιατί αν πουσάρουν το mid, μπορούν να πάνε στο Δράκο χωρίς να πιέζονται πάρα πολύ. Και εδώ μπαίνουν μέσα, shockwave πάνω στην ασπίδα του Pantheon. Ο Pantheon μπλόκαρε όλο το damage, παιδιά. Μπλόκαρε κυριολεκτικά όλο το damage από κάθε ability. Και σε 4v3 οι δύο jungler χάνουν flash. Έμπεσε shockwave, combo Jarvan, stun Anivia, όλα πάνω στο ε. Και μετά σπονάρουν το Herald, το tower θα μείνει με ένα play. Δεν θα πάθει τίποτα. Δεν θα πάθει τίποτα. Waste Herald, HLL Herald. HLL Herald. Leg Team θα παίξουν versus U Masters Team γιατί πώς θα πάει MSI. Όχι, το MSI δεν έχει καμία σχέση με το EMEA Masters. Εδώ έρχεται το Jarvan. Το θέμα είναι ότι θα μείνει low σε HP. Ευτυχώς αποφεύγει το Accelerated Shock Blast. Αλλιώς μετά θα μπορούσε να φλασάρει ο Perfect για να τον σκοτώσει. Αλλά ήταν καλό play. Εδώ ο Doran προσπάθησε. Κάνουν play στον bot με το double global. Ο Faker λέει αποκλείεται να ήρθαν έτσι, υπάρχει ghost. Και τελειώνει το phase rush, το root πετυχαίνει. Ο Faker δεν έχει πάρα πολλά resources για να φύγει από αυτό. Είναι dead. Το θέμα είναι πώς θα πεθάνει. Faker απλά πέθανε. Δεν μπορείς να κάνεις κάτι. Χίλια συγγνώμη. Και θα δώσει και τις assist. Pantheon από τη μία, Rise από την άλλη. Πολύ ωραία χρήση. Παιδιά, οι KT παίζουν καλό League of Legends. Βλέπουν ότι ο Jarvan είναι top, γιατί μόλις ο Jarvan είχε πάει top για να κάνουν κίνηση πάνω στον Perfect. Ο Perfect ξεφεύγει και μπορεί όχι μόνο να ξεφύγει, να δώσει το info, να πάνε bot και να κάνουν play χωρίς να υπάρχει κάποιος να το σταματήσει. Και η Anivia να είναι εκεί irrelevant. Draft matters, man. I actually really think that in this era, especially with how AD carries are looking and with role quests and how early game actually affects how you can really get online and how quickly you get online with your role quests. Περίεργο, και ο Faker πηγαίνει με το Rod of Ages build για να μην τρώει τα one shots, αλλά θα βγάλει Seraphs ενώ ο αντίπαλός του έχει ήδη ολοκληρώσει το anti-shield item. Να το πούμε και αυτό. Ότι ο Jace τώρα έχει ένα ακόμα αντικείμενο το οποίο μπορεί να μειώσει το value του. Δεν υπάρχει flash πάνω στον Doran. Ο Jarvan μπορεί να είναι κοντά, αλλά δεν μπορεί να κάνει κάτι γι' αυτό. Ζει. Οκ, για λίγο πίστεψα ότι μπορεί να ζήσει. Και μου φάνηκε περίεργο, αλλά θα πάρουν το kill και μετά το tower. Ο Doran βρίσκεται σε lane το οποίο δεν θα έπρεπε, χωρίς να έχει summoners, χωρίς να έχει escape. Και η Orianna είναι μόνη της πάνω, αλλά ο Perfect δεν δουλίτσα που κάνει. Γεια σου tower. Αντίο tower. Και η διαφορά ανεβαίνει. 2.400, 400. What is happening? Ο Ryze είναι ήδη πάνω. Τσάτ, τι βλέπουμε, έχουμε βάλει λάθος τα name tags. Εδώ το τουρνουά που θα γίνει στην Αραβία είναι άλλο. Είναι το αραβικό MSI, δεν είναι το κανονικό MSI. Είναι το EWC. Δεν έχει σχέση με το MSI σαν τουρνουά, απλά γίνεται πολύ κοντά σε ημερομηνία. Ο BDD παίζει να μην ξέρανε καν ότι είναι εκεί. Oh my god! Oh my god, αστόχησε! Και ο Κέρια λέει, παιδιά, team! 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 Ρε, οι άλλοι ανέβηκαν 5 άτομα top lane. Είναι ο BDD μέσα στο μπουσάκι, τον κλείνουνε 3 και λες οκ, πέθανε, δεν παίζει να ξεφύγει. Και ανεβαίνουνε 5 άτομα της KT πάνω, με νύχια και μεθόδια τον σώζουνε και μετά θα κάνουνε Baron και πρέπει ο Owner να μπορέσει να πάρει το στυλ πάνω από τον τοίχο. Μπορεί να μπει μέσα στο pit, 50-50, αλλά δεν θα μπορέσει να κάνει το smite. Ο Kaz πολύ πιο έτοιμος, πολύ πιο ψύχρεμος, θα πάρουν τον Baron και θα βγουν 7 χιλιάρικα μπροστά.
Well, I mean, it's happening. It's 7-0. 2 Drakes, 3 Grubs. They got the Herald. Even Δείτε εδώ, παιδιά. and they haven't lost a Ο turret. BDD ανοίγει. Teleport. Zook. Pantheon Ulti. Το Pantheon Ulti κόβει τον Keria και το TP κόβει τους άλλους από το να παίξουν το fight. Ο Effort ανεβαίνει με τον Blastcon εδώ για να παίξει το play και μετά πιάνουν τον Keria. Here to collapse onto Carrier, who's on the side. And then here, aiming just it's crazy, but he has this arrow angle because he knows the timing. That is a Πρέπει να σμαϊτάρει πιο νωρίς, φοβάται ότι θα πεθάνει. Και καλά κάνει μωρέ, γιατί φοβάται ότι θα πέσει. Δεν μπορεί να κάνει κάτι ο Jarvan εκεί, του έβαλες πάρα πολύ πίεση σε αυτό το smite. Γιατί σταμάτησαν στα 1800 να βαράνε, ήταν perfect baron από τους KT. Wait! Παιδιά, θυμάστε τι είχε γίνει στο KTT1 την προηγούμενη φορά. Θα μπορούσε. Oh dear, there are 3 plates remaining on that turret. It's still relatively healthy, but I have a feeling he should be able to take this one down. No, KT! Yeah, perfect game is going to die, but I do not think... Hold on. Oh wait, never mind. Yeah, Doran is going to have to get himself Είναι out ακόμα there and perfect και δεν teleport. τους έχουν πάρει τίποτα. Oh, okay. So, perfect game still alive. Perfect says I named myself for a reason. Finally, his namesake might mean something. Είναι πάρα πολύ fed. Δεν ξέρω πώς το παίζει αυτό. Όταν ο Ryze έχει βγει τόσο μπροστά, όταν το As Seraphine έχει σκεϊλάρει for free, δείτε το build της Anivia και δείτε το build της Seraphine. Ποιος είναι πιο χρήσιμος? Η Anivia είναι αυτό που λέω πολλές φορές, ότι κοιτάμε τα picks με το τι πρέπει να κάνεις για να είσαι χρήσιμος. Η Anivia για να γίνει χρήσιμη πρέπει να κάνει τρελό wall και να πετύχει stun πάνω στο wall για να βγάλει έστω και λίγη αξία το pick. Η Seraphine για να γίνει χρήσιμη απλά πρέπει να πατήσει W. Αυτή είναι η διαφορά μεταξύ τους. Η Seraphine μετά έχει και το ulti το οποίο μπορεί να κάνει τρελή δουλειά. Έχει root. Και όλα είναι πολύ πιο εύκολα με το setup που παίζεις. Ενώ η Anivia πρέπει να επενδύσει. Ο Doran πήρε το objective shutdown. Ulti Seraphine fake. Τον πιάνουνε, τον κάνουνε και one shot. Καλό play. Γιατί ο Kaz είναι μετά πίσω από τις πλάτες τους. Έχει έψιλον αν μπει πάρα πολύ deep για να μην φάει καθόλου damage. Ο Keria πέθανε και αυτός και μετά με το flash του perfect μπορεί να πάρουν το dash του Pace. Βέβαια ο Jarvan δεν μπορεί να πάει κάπου από αυτό. Και κυρίες και κύριοι, το game μπορεί να λήξει εδώ και τώρα. Οι KT απλά παίξανε, χωρίς να υπερβάλλω, το τέλειο League of Legends. What? Τώρα λέει, δεν ξέρω τι κάνω. Πρέπει να μπω κι εγώ μέσα, γιατί δεν υπάρχει άλλη διέξοδος από αυτό το play. Έχω πάθει λίγο σοκ. Okay, δεν θα πω ψέματα, έχω πάθει λίγο σοκ με αυτό που βλέπω, γιατί οι KT παίξανε τέλεια. Οι T1 τρόλαραν στο draft, ας είμαστε ειλικρινείς, πήγαν να βγάλουν content με Anivia και Ambessa ενώ μπορούσαν να έχουν πάρει άλλα picks. Δεν τους βγήκε τόσο το content. Και στο τέλος καταλήγουν να τιμωρούνται με το έσχατο τίμημα. 0 kills! 0 kills! Έχουν πάρει μόλις ένα tower στο παιχνίδι. Τίποτα άλλο. Οι KT απλά στον πάρουνε. Ο Faker πηγαίνει για Άρη. You know, weak drafting is what cost them Hong Kong, and that's the last time we saw them. It was in that series against D+, and in game 1 here we're like, well, I don't know. We'll just have to see how they Karma Rumble, ελπίζω να μην πάνε για κανένα βάρους first pick. Ξέρουμε όλοι πώς καταλήγει το βάρους. Κοίτα, αν θέλουν Άρη, μπορούν να πάνε κάτι σαν Άρη Βάι. Γιατί οι junglers που είναι open είναι ο Zinzao και η Βάι. Μετά για Βάι απαντήσεις έχεις και το Ζαχέν. Και μπανάρουνε Γιόνε. And see what the final ban is going to be here for KT, as I assume they could just ban Azir if they want. I think looking for a bird is probably what. Το Sivana επειδή είναι καινούργιο champion, παιδιά. Τα καινούργια champions δεν μπορούν να παίχτουν στο πρώτο patch. Βγαίνουνε. I don't think so, but they could. I mean, it's probably the next best thing at this point in time in the jungle. Yes or no? Yes or no? The Vi is another one. That one snuck through the ban list. Ωραία, εδώ αν είμαι BDD, παίρνω την Άρη. If they try to go Vi Ahri, Και τον βάζω να παίξει κάτι άλλο. And we have seen BDD play it to great success in the past, so something to think about a little bit here. Ξέρω ότι θέλω Zinzao, το θέμα είναι αν θέλω κάποιο AD carry το οποίο είναι priority. Yunara. Το πρόβλημα είναι ότι επειδή πήρες Yunara,
They're gonna lock πάρεις in knock. the nocturne first though for Okay, Cuz. not bad. I wonder if T1 can deny the Lulu here somehow. I mean, you certainly could just pick like a Felios Lulu if δύσκολο you να πάρεις wanted Lulu to. τώρα. If the Lulu Θες really mid, was δεν the θες priority, you mid. could even pick Zeri. Like there are plenty of things to play Chat alongside. μόνο I εγώ just νιώθω don't ότι know θέλουν if πάρα πολύ να Konami πάρουν is mid. gonna be enough Or necessarily, Konami, οκ. Άρα especially το σκυπάρουνε. you are playing a Θα dive πέσει composition. πολύ Now, it's το really easy to play on the fly πράιο with the Nami. για This τα is also champions. Αν σκεφτούμε a ότι η Άρη very τρώει winning ban. lane, that they've picked up here, and the Yunara does prefer to scale a little bit. Άρα The Lulu. Yunara Lulu Ωραία, will παιδιά, come ακούστε λίγο. through, Pace και which will Κέρια allow them to έχουν have τα a όπλα. little bit more staying power, but Έχουν It's τα about όπλα, how you έχουν play πολύ the lane, 'cause we have δυνατά also seen picks. this be a very losing Μπορούν να lane τους in πρεσάρουν Yunara απίστευτα. Lulu Και as μετά well. παίζεις και Γιουνάρα If πάνω σε Yunara Βάι, ever όπου το gets πρόβλημα το control of the μεγαλώνουν. wave, Καλύτερο draft she από can πριν. just kind of do crazy things. Also, effort was like, I swear to God, he's got like 4,000 games on Ο Lulu. Mickey X δεν έπαιξε Τζάνα και παίξανε Γιουνάρα Τζάνα. Φάνηκε λίγο useless. Δεν θα πω ψέματα, αλλά φάνηκε λίγο useless. Say that while Wolf is checking himself. Yeah, I'm just looking at my brain that's indexed. Like, is it? for- It's Άλλο το gotta be in Ariban. his top 5 most played at least, right? It is not. He has 20 games of Lulu played. He's 50-50. What 10 and the 10. heck? Wow. Well, I'm just a Τώρα, complete LeBlanc so δεν I νομίζω. apologize. It is his Everyone- 9th most played. 9th most played is not where I was But expecting it it's to be. very much in this top, like, Το mid είναι λίγο 25%. περίεργα. Is that Ήδη it? έχεις Is φάει that και την everything? ανίδια από το mid από το All δεύτερο career. game. Really? Δείτε πόσα Last time mid Wolf bans played is υπάρχουν. Nautilus at 78, which shouldn't 4 count. έχουν γίνει μόνο τώρα, that's a really good με 2 από πριν είναι Alright, 6. well, not as much of a Οκ, Lulu για να position as πάρουν I guess mid, when he was playing for πρέπει T1, να he was πέσουν fake στον playing 7ο-8ο mid laner. Από το δεύτερο game. Μόλις. Όπου σίγουρα δυσκολεύει το draft παραπάνω για αυτούς. I wonder if there's a pick here that T1 can find that would make aiming take Out. cleanse. Because if he has barrier in Είσαι this lane, τόσο I think he's desperate, very όπου happy to απλά play 2v2. λοκάρεις τα λίγα για τον Galio and Faker. Ari are taking away two great champions to Αν follow up on Vi dive. παίζεις τα λίγα, το στέλνεις και αφήνεις τον BDD να βρει το counter. But T1 are making it pretty Hello, back to apparent black. they want to play Renekton, Indeed. which makes a lot of sense. All threats onto this Yunara are going to be... Εκ των ban. Άρη και Renekton. Took away two blindable top lanes, I suppose you could Sion. say. Θα πάει απλά Sion So ο that Doran. Faker can get counter pick, maybe, is the... Θα μπορούσε. I mean, he's likely to get counterpick anyway. Ο BDD κάνει hover τον Δράκο. Blind. Άρα να μου πεις τι έχει τώρα, ξέρω, να δημιουργήσεις He full. could play something like Smolder mid or something crazy like that. Mel. Mel? Blind. Oh, Annie actually really fits Και αν the bill βγάζει here. νόημα, και αν θες να Annie's κερδίσεις one την of Άννη those θέλεις picks that range. is really strong right now, but kind of on the edge of the meta that you kind of Μπλοκάρει forget μερικά about. picks, π.χ. You δεν get θες να slammed παίξεις down, you're like, LeBlanc oh στην my Άννη. God, it's always the Giga Annie angle. Ο Syndra σε Άννη είναι πάλι risky, αν και παίζεται. Χουέι. Τώρα είναι Χουέι. Το ακούω. Και αυτό καλό είναι. Δεν ξέρω, γιατί τους αρέσει ο Victor παραπάνω από τον Χουέι, μπορεί να μου πει κάποιος. Chat. Τα Sande top, το περιμέναμε tank στο top lane, εντάξει, δεν υπήρχε. Παρά Nar και Renekton. Αλλά γιατί δεν τους αρέσει ο Χουέι, νιώθω ότι είναι πάρα πολύ δυνατός. Πολύ κοντά, match, άπειρο range, σε C. Relinquishes prio by default. When you have Annie in a lane where she can do well, we don't know what that matchup is going to be, but she does well in a lot of lanes. Το σκέφτονται, θέλανε Victor, αλλά άλλαξαν, σκέφτονται ακόμα πολύ το mid matchup. Τα Λίγια. Τελικά πάει με τα Λίγια. Είπαμε ότι τα Λίγια είναι η εύκολη επιλογή. Δεν θα την έλεγα την επιλογή του δειλού. Θα την έλεγα την εύκολη επιλογή γιατί έχεις Βάι και το κόμπο θα το βρεις, αν και είναι πεσμένο. I really liked this draft for KT until that moment. Absolute cinema. Οπότε είναι fancy draft, αλλά είναι ένα draft που σίγουρα μπορεί να τιμωρηθεί. Σίγουρα! Και εδώ είναι όπου οι T1 πρέπει να δείξουν λίγο ότι τα παίζουμε αυτά, τα ξέρουμε αυτά. Right. Said level ones aren't a thing, and BDD and Faker said, hold my summoner spells. Well, το flash από τον Κέρια στο level 1 είναι αυτό που θέλανε, σίγουρα όχι. Σίγουρα όχι, ο Κέρια να ξεκινήσει χωρίς summoners είναι μεγάλος πόνος και μετά ο Κέρια με και άλλο low, oh my god, Κέρια μπορεί να πέσει εδώ. Ωραία, αυτή είναι μια πολύ καλή αρχή την KT. Γιατί είπαμε το laning phase το θέλουν και αυτό είναι το τέλειο laning phase. Τι κάνει ο ξάδερφος? Οκ, νόμιζα ότι βλέπω άλλα πράγματα και ότι ο Faker πρέπει να τον σταματήσει.
Αλλά δεν είχαμε κάτι τέτοιο. Δεν είχαμε beef. Yep, few seconds he will be able to throw out enough cues to get that one back again. But now KT moving towards T1 here, towards the bottom side, and we mentioned it already. You get control of the wave as Yunara, and you are just off to the races. That's why Faker and BDD came, because T1 are like, we cannot let him get control, and BDD is like, we Αλλά αυτό είναι το ενδιαφέρον. Να δούμε πόσο. That's Κοίτα, exactly what happened δεν now θέλω that να they're δω outside. εκείνο το trash build στη Vayne. Με το Essence River και το LDR, δεν ξέρω τι build είναι αυτό, δεν ξέρω ποιος το σκέφτηκε. Who can blame him? I mean, He's we all already will, in but- a I am destroying this lane mindset. Οκ, δεν ξέρω, θα ήθελα κάτι διαφορετικό. Αλλά όποτε έχουμε δει αυτό το build στη Vayne, για κάποιο λόγο η Vayne πηγαίνει. Well, ultimately not σε matters too useless much, mode. 'cause Keria was planning on Βαράει backing μερικές either φάπες, way. οκ, μπορεί να δώσει λίγο But now damage, Clutch is αλλά. like, Είναι στη I'm Vayne. Nocturne pre-6 and I'm not afraid. I actually have so much control here and I have vision. He's even going to go over here and try to stay as Nocturne Ξεκινάει. steal away the blue buff. I mean, Owner is just Το not quite ξεκινάει here in time. μπροστά It's στον not fair Owner. because Keria isn't here. It's just he's not here in Δεν τον time. ενδιαφέρει Can't καν. smite Ο Owner this βλέπει τον buff το and πλάνα pull it back, πεθαίνει. and now he Το is σμαϊτάρουν happy. και μετά πρέπει να φύγει. Και Owner εδώ has to get μπορεί out να of κάνει that. contest γιατί έχει Should mean smite, that αν έχει Clutch και ward. also Κοίτα, goes αν έχει from ward ο the Owner που δεν έχει, ήταν free. Owner blind over the wall. Και ο Kerry είναι level 1. It's all just going a little bit pear-shaped here. Α, περιμένει το smite. Σε λίγο έχει smite ο Knock. Το έχει τώρα, 50-50. Ωραίος move. Missing some minions. Εδώ ο Owner απλά το κάνει combo μαζί με την πουνιά του. Μπορεί να το πάρει εύκολα. Παιδιά, μου αρέσει πάρα πολύ αυτό που βλέπω από την KT. Δεν το περίμενα, αλλά είναι πάρα πολύ ευχάριστο. And Owner will be able to get his on the top side of the map. So not end of the world, but still KT just going from strength to strength. I imagine that Perfect probably wants to back away, knowing that there is a Vi on his side of the map. It's pretty tricky to... Let's see. Okay, I'm gonna hold my thought on this one. Pretty tricky for Owner to actually Δεν βλέπουμε secure this jungle lane buff proximity, δεν because έχουν κάνει Vayne has τίποτα. insane prio. So yeah, he's just gonna drop a ward and we'll know. Πού είσαι, εγώ εδώ είμαι, εννοείται πως δεν θα έλειπα από το T1 game. Yep. He is moving over to the vicinity, but Θα ήταν ιεροσυλία να έχανα T1 You know, game. he doesn't have his smite back in... Στο mid of Faker, όμορφο κόμπο πάνω στις πέτρες. Flash από τον Owner με την πουνιά, είναι dead ο BDD. Είναι dead ο BDD, παραλίγο να ζήσει. Γιατί του βγήκε η ασπίδα την τελευταία στιγμή, αλλά το όμορφο κόμπο του Faker μαζί με τον Owner να είναι κοντά, τους προσφέρει ένα kill και τα Raptors. Εδώ η T1 είναι back. Οι T1 έπαιξαν το πιο ιδανικό play γιατί με το play που έγινε, ο Owner ξέρει πως τα Raptors είναι πάνω. Και επειδή έχει wardάρει το Blue, ξέρει που είναι ο Knock. Άρα μπορεί πανεύκολα να κάνει predict το πώς θα πάει το play. Το ότι πήρε και το kill στο mid lane η T1 είναι αυτό το έξτρα δωράκι το οποίο χρειαζόντουσαν, γιατί απλά ο δρόμος του ήταν ήδη στο να πάει από εκεί. Και οι δύο έχουν smite, ο Knock το κερδίζει αυτό. Τώρα δεν το κερδίζει. Τώρα δεν έχει fear. Το πήρε Owner. Το μεγάλο το πήρε Owner. Καταπληκτικό turnaround από τον Owner. Εδώ βλέπουμε εμπειρία. Ξέρετε, πάρα πολλοί junglers, αν βρισκόντουσαν σε αυτή την περίπτωση, π.χ. ο Razork, που τον έχουμε δει πόσες φορές να δέχεται invade και να τα χάνει, σε ζορίζει. Αλλά εδώ βλέπετε πως ένας έμπειρος jungler, ένας top tier jungler στον κόσμο, διαχειρίζεται το να τρώει invade. Barrier καλό, αλλά ο Kerry έχει φλάσει λίγο, ο Kerry έχει φλάσει λίγα δεύτερα. Δεν ξέρω αν προλάβει να βγει, προσπαθεί να πάρει το kill, φλασάρει για να το σκοτώσει και μετά θα φύγει κιόλας. Μπρο, με κοροϊδεύεις, ο Kerry είναι ο GOAT! Τεράστιος. Τεράστιος Κέρια. Βλέπει το 2v1, βλέπει το flash του σε 3 δευτερόλεπτα και λέει, ξέρεις κάτι, θα το παίξω. Θα το παίξω στο 2v1, το βλέπω, υπάρχει γωνία να πάρω το kill και όντως είναι εκεί. Θέλω να το ξαναδώ αυτό, γιατί εδώ παίζει. Πάνε πάρα πολύ επιθετικά. Εδώ ο effort θα φάει την μπούμπλα, μπόλικο damage. Το κινητό μου τρελάθηκε γιατί μάλλον ο καιρός είναι χάλια. Και ο Pace μπεϊτάρει μέχρι τελευταία στιγμή. Κρατάει και το flash του και μετά ο Kerry τι κάνει. Τζουκάρει το slow και του κάνει flash auto και μετά δίνει buff στον εαυτό του για να φύγει. Τέλειο. Bro, Kerry είναι him. Όπα, ο Caster θα παίξει το fight. Το κιλάκι αυτό φέρεται free και μετά η Vayne μπει μέσα για να πάρει την assist και να κάνει reset στο ult, αλλά δεν την παίρνει. Δεν παίρνει assist η Vayne. Η μπούμπλα στο χ, ο BDD μπορεί να πάρει δεύτερο και ο Doran μετά είναι μέσα σε όλους. Αστοχεί τα πάντα.
onto the He won? Casante. The Vayne's on the board. He won? And you can see, Wadid's, do you know Wadid's name is basically Vayne, right? Yeah. What are we doing? He also did a Vayne cosplay. Yeah, he has. So it's weird that he was the one telling us not to pick Vayne when obviously it's What are the we right doing? choice in every scenario. Flash από τον Kaz, fear στον Faker, ο Faker πεθαίνει. Και μετά, όχι μόνο πεθαίνει ο Faker, τρώνε bait και οι υπόλοιποι να πάνε να παίξουν ξύλο. Εδώ aiming δεν έχει Sams. Το bubble είναι insane, bro. Κέρια, είσαι ο σωτήρας. Είσαι ο Ιησούς Χριστός για αυτό το game. Πρέπει να κουβαλήσεις. Πείτε μου πόσες φορές αντικειμενικά λέμε πως το support πρέπει να κάνει 1v9. Γιατί πρέπει. Εδώ Faker το χάσε λίγο με το combo και μετά δεν έχει cooldowns. Οπότε ο Kaz κάνει το εύκολο fear με τον BDD να είναι κοντά. Απλά το damage έρχεται. Ο BDD νομίζω παίρνει 6 στο kill εδώ. Όλοι σκοτώνουν και μετά φέρνει την αρκούδα, την πετάει στον Doran και ο Doran είναι dead. Pretty straightforward. This one, a lot more impressive. Koreyas having a game. You know, a bit of an awkward start, but hits the double bubble here into double wall. Yep. He's like, check me out when I'm playing a real support. Yeah. And it's looking pretty good, as aiming was just a free kill over to Faker. They're not out of the woods just yet, though. 400 gold is the advantage here for KT. Doran still Perfect. time towards his top side of the Τίποτα map. αγόρι μου. Εγώ ευχαριστώ που παίζεις Vayne. Perfect. Just continuing to try and put on the pressure. He needs to make sure that Doran is as irrelevant as possible. Ήθελε να κάνει predict το flash, ναι, άλλος παίζει με 0 ping. 0 ping. Τα βλέπεις αυτό. Θέλει να κάνει ult. Α, το ήθελε αυτό το Q. Και αυτό το W το ήθελε. Oh my god, get capped. Doran, άστο μπρο μου. Είναι ο μπαμπάς σου. Ο perfect είναι ο μπαμπά. Τι λέμε τώρα μπρο, πώς σε γκάπαρε έτσι. Ουφ. Του τζούκαρε τα πάντα. Και μετά του έκανε flash στον τοίχο. Αλλά εδώ, owner, θέλει να μπει κάπως μέσα στο πίταλο. Ο Kaz έχει spellslick, δεν μπορεί να καρφώσει κατευθείαν ulti πάνω στον αντίπαλο jungler. Ο Corki προσπαθεί να πάρει το spellslick. Το smite είναι καλό βέβαια από τον owner. Τον πιάνουν με το stun. Η μπούμπλα δεν πετυχαίνει κάτι. Μπει μέσα με το linger. Πιάσε την Άνερ πάλι. Πεθαίνει. Η υπόλοιπη T1 δεν είχε όρεξη να συνεχίσει το play. Παρότι αν δεν είχε flash, επέλεξαν να πάνε αμυντικά γιατί η Nami δεν έχει το κύμα. Άρα παιδιά, Vayne με ARF και flash τι περιμένετε. Τι εννοείς τι περιμένετε, ο Doran τι περίμενε και μπήκε. Indeed, going to be going invisible a lot in this game. This kiting was beautifully done. Kiting is so good. I mean, we're watching his mouse movement right now. Look at how, like, it's almost so methodical the way he does it. Clean. Like, it's incredible. Ήτανε super clean και πάνω στο animation του Q του κάνει flash, ήταν super clean. Score is like, that's my boy. Ο Perfect σήμερα έχει πολύ καλή σειρά. Και το κάνει με Jace και Vayne, δεν το κάνει με Tanks, που του δίνω extra respect γι' αυτό. Εδώ εντάξει δεν είχαν cooldowns, είπανε πήραμε Draco, μην κάνει το lean. Πάμε πίσω, να βγάλει ο Corki item, να βγάλει Nami item, σίγουρα αυτό είναι το call. Γιατί θέλουν να πάρουν τα πρώτα item spikes τους. Οπ, εδώ Faker με το κανόνι deny. Ωραίο combo, αυτό το βλέπουμε πάρα πολύ συχνά, αυτό είναι χωρίς αντικείμενα, αλλά έχασε κανόνι και pace. Hello, Scoop. So who do you pick as T1? If you somehow are able to catch the Vayne, then you still have to deal with the Yunara and you've used all your CC. Vayne τώρα έχει experimental και ο Doran δυστυχώς δεν έχει πάει steel caps, τα οποία χρειάζεται πάρα πολύ για αυτό το matchup και για το movement speed και για το damage reduction. Versus Vayne δεν θες πιο πολύ HP παρά armor, θες anti-on hit. Που είναι αυτό που κάνει. Το επόμενο item πρέπει να είναι steel caps. Και πηγαίνεις anti-on hit. Ειδικά αν πάει Essence River. Κοίτα, αυτό το game θέλεις αν είσαι ο Cassandra πάει Essence River για να βγάλεις Randuins. Να πας Randuins, να βγάλετε Frozen Heart. Έχει flash, όχι. Οπότε τώρα τους κάνει sidestep. Τους κάνει καθαρά sidestep, αλλά μετά το πετάνε στον τοίχο. Το exhaust δεν ήταν αρκετό και το true damage του Doran θα πάρει το kill. Αυτή τη φορά έβγαλαν το play. Τους βγήκε όπως έπρεπε. Ο Faker κουνιέται στο map. Δίνει λίγο παραπάνω κίνηση και λίγο παραπάνω ελπίδα στην ομάδα του. Αλλά και το bot θέλει τα items. Ο Owner είναι bot όπως και ο Nock.
Αλλά ο Νόκ έχει experimental. Καλύτερο item για όταν έχει κάνει το ulti. Δεν το περιμένω. Δεν βλέπω pings μες στο μπουσάκι. Και εδώ, αν μπορούν να κάνουν one shot τη Λούλου για παράδειγμα, είναι clean. Αλλά και οι KT ξέρουν τι γίνεται. Όχι, δεν έχω κλείσει το giveaway. Πρέπει να το κλείσω. As Doran is behind the turret now, just trying to get himself back in, and you can see that gold lead really has evaporated. Yeah, dropped down to half of what it was moments ago. A lot of CS is going to be denied here for Perfect, who does not have teleport. Well, Oh, nice flash. Nice flash, Faker. As Tibbers needs to be called back. Yes, please. Έπρεπε, δεν μπορούσε να ξεφύγει χωρίς flash και η ανταμοιβή σου είναι το wave στο bot. Θα δείτε ένα wave στο bot να καίγεται, να χάνουν CS. Κόρκι έχει item, αν έχει και Κόρκι item δεν έχει. Η Nami έχει πρώτη item. Το mandate βγήκε. Το damage ανεβαίνει και χωρίς το Trinity, αλλά δεν έχει το Sin, που το Sin θα σου μπουστάρει λίγο την πρώτη φάπα μαζί με το mandate. Αλλά είναι σε καλό σημείο και ο Κέρια φαίνεται να είναι σε καλό game, που είναι πολύ σημαντικό. Wait, ο Doran πήγε κατευθείαν Frozen Heart. Instant Frozen Heart. Γιατί δεν πάει Steel Caps. Okay, σε αυτό το game, δηλαδή θα ήθελα να ρωτήσω, ο Doran γιατί πάει Chain Vest και δεν πάει Steel Caps. Πού κολλάμε. Γιατί η Vayne με αυτό το build θέλει πάρα πολλές φάπες με low damage κάθε φάπα. Hello, Lumiere. Περισσότερο armor, αλλά το άλλο σου δίνει λιγότερο damage στα auto attacks και ο αντίπαλος σου κάνει μόνο auto attacks. Κάνει μόνο auto attacks. Αυτό που δέχομαι ότι δεν είχε gold. Okay. Αν δεν είχε gold, το ακούω. Αλλά δεν είναι μόνο ότι είναι Vayne, είναι και Knock. Οπότε και στο Knock είναι απίστευτο, είναι Yunara. Είναι και στα 3 champion, τα Steel Caps είναι super. Ωραία, έβγαλε Trinity ο Corki. Big. Δεν μπορεί να πάρει κάτι άλλο. Εδώ τώρα είναι η Aftershock, πάσει βιβλίο. Δεν νομίζω ότι υπάρχει καλύτερη επιλογή. Καλά κρατιέτρα, ξέρετε, θα μπορούσε η διαφορά να είναι πολύ μεγαλύτερη. Φαντάστηκες να πάει να πάρει Mercs. Mercs για ποιον, για το Polymorph και το Stand της Annie. Όχι, αν θέλετε Nasty να βγάλει Sterax. Ο Faker είναι dead. Dead, όχι! Όχι! Ανέβηκε στον τοίχο. Τους γλεντάει ο Faker. Για τώρα ο Faker τους γλεντάει. Faker και Keria κρατάνε όλο το game μόνοι τους. Δεν είναι καν αστείο. Ο Faker έχει πάρει πίεση. Όλη την πίεση πάνω του. Και ο Keria έχει κουβαλήσει τον botlane με τα plays του. Οπότε αυτό του δίνει 2 δράκους, τους δίνει πάρα πολύ χρόνο. Το weak side δουλεύει από τον Doran σιγά σιγά με τα items που έβγαλε, μείωσε πάρα πολύ το damage που κάνει ο αντίπαλός του. Ο Honor για τώρα δεν έχει βρει το play. Το play που βρήκε ήταν στο mid lane, πολύ καλό. Αλλά από εκεί και πέρα δεν έχει βρει κάτι. Εδώ πρέπει να κάνει ο Lino Doran τώρα να κάνει. Α, δεν έχει flash. Πήγα να πω να κάνει flash ulti. Γιατί υπάρχει play στο top, αλλά πρέπει να το παίξουν τέλεια για να βγει, γιατί έχει exhaust Vayne. Και αν σκοτώσει έναν, μετά παίρνει double kill. Σενσεράκι για τη Λούλου, η οποία πέρασε το laning phase, έβαλε και αυτή η item, δείτε το damage. Ουφ. Recall από τη Vayne, δεν ρισκάρει να μείνει στο lane το οποίο υπάρχει κίνδυνος, να δω τα Steel Caps. Και η Vayne θα πάει Essence River. Γιατί? Anyway, ας πούμε ότι το Essence River μας αρέσει σε όλους. Κοίτα, εδώ ο Doran αυτό που κάνει. Έφαγε αρκετό damage. Θα μπορούσε να σώσει το HP του γιατί είχε έρθει με teleport και είχε την ασπίδα. Αλλά ψάχνουν γωνία κάπως να φτάσουν στο backline. Ο Honor παίζει το smite, θα το πάρει. Και μετά ο Doran μένει low, αλλά κρατάει, έχει πάρει όλο τον burst και δεν έχει πεθάνει. Οπότε T1 δεν έχει πάρει το Herald, φεύγει μακριά. Πιάνουνε τον Pace, αλλά αυτός φλασάρει. Μπαίνει μέσα ο Doran, πετυχαίνει ένα knock-up, κάνει το ultimate, μαζεύει τον Perfect, αλλά μετά δεν το σκοτώνει. Και ο Doran ακόμα ζει.
Οκ, ρούφηξε πάρα πολύ damage. Ο μόνος που πεθαίνει είναι ο Honor, αλλά το Herald δεν το σηκώνει κανείς. Οι KT παίζουν πολύ. Να ξέρετε, επειδή παίζουν καλύτερα τα cooldowns τους, είναι ο λόγος που δεν χάσαν το fight. Παίξανε γκρουπαριστά κάθε all-in. Δηλαδή, focus μόνο τον Doran, focus μόνο τον Honor. Δείτε εδώ. Ότι ξεκινάει το fight και δείτε το focus πόσο όμορφα παίζεται. Boom! Σε αυτούς τους δύο. Και το damage εδώ πηγαίνει το παραπάνω στον Doran. Doran δεν πεθαίνει. Πάμε για το re-engage. Διώχνουν μακριά τον Pace και δείτε την υπόλοιπη ομάδα κατευθείαν. Όλοι στον Honor, όλοι στον Doran. Δεν άλλασε το target. Γιατί Faker, Keria και Pace είναι full HP. Δεν επηρεάστηκαν καν. Αλλά ενώ οι άλλοι είναι tanky, έπαιξαν όλα τα cooldowns αρκετά για να πάρουν το kill. Βέβαια, έχασαν το Herald. Μου αρέσει αυτό που βλέπω από την KT, σαν ομάδα. Πήρε tower aggro, πήρε tower aggro! Δεν έχει flash. Ο BDD δεν έχει flash, ο Faker πρέπει να κάψει το summoner για να φύγει, αλλά έχει ulti, θα κάνει το διχό. Θα το τρέξει απλά. Δεν ξέρω, το Essence River στη Vayne με γεμίζει αν έχει squeeze comp αντίπαλο. Όχι, να μου πεις για να το πηγαίνουν όλες οι Vayne το Essence κάτι θα ξέρουν, αλλά δεν είμαι σίγουρος πόσο value παίρνει με το Sin πάνω σε Κασάντε. Ειδικά σε game που έχεις ήδη ένα AD carry που παίζει crit και έχεις ήδη έναν jungler που παίζει on hit. Καταλάβεις, δηλαδή θα σου κόβει πολύ damage, θες δεν θες. Ο Κόκκι δεν μπορείς να πάει Essence. Καλύτερα έτσι. Αυτό το build σκελάρει πάντα καλύτερα από το Essence, γιατί στο Essence θες το early game να πάει super για σένα. Βλέπεις ότι έχει Trinity και κάνει one shot. Έχουν σταματήσει, κανείς δεν πάει Essence πια. Oh my god, ο BDD είναι clean. Ο BDD είναι clean με τα κουμπιά του και μετά πιάνουν και τον Pace. Και μετά είναι και ο Pace, γιατί κάνουν shockwave πάνω στο ult. Συγγνώμη, κάνουν ulti Lulu πάνω στο knock. Και δεν μπορείς να κάνεις react. Ρε, γιατί παίζουν τόσο καλά. Γιατί παίζουν τόσο καλά. Τι perfect κουμπιά είναι αυτά. Δείτε εδώ πώς το παίζουνε. Ο Knock μπαίνει στον Corki. Η Lulu τον κάνει ulti για να βρουν το guarantee knock-up και μετά Polymorph. Δεν μπορεί να κουνηθεί ο Corki. Ρίξτε την κατάρα σου, ούτε εγώ είμαι τόσο δυνατός για να το ρίξω. Το game φέρει unplayable για τώρα. Αλλά comp-wise η T1 ακόμα μπορεί να το παίξει. Η σειρά θα πάει 2-3. Είναι best of 3. Oh shit, λέει, αγχωθείτε. Οπα, perfect, μόνος του, Ουσμπεκιστάν. Γυρνάνε για να πάρουν το kill. Βέβαια, πιάνουν τώρα τον Honor, δεν πρέπει να πεθάνει. Και ο Kaz θυσιάζει το flash και θα πάρουν και δράκο. Honor! Παραλίγο να το κλέψει, αλλά πεθαίνει γι' αυτό. Ο Honor κάνει μερικά τέτοια τώρα περίεργα plays. Πήγε και πέθανε για να πάρει το δράκο και τώρα δεν έχουν jungler. Κοίτα, πήρε δύο flash. Πήρε το flash του Perfect και το flash του Kaz για το επόμενο fight, αλλά δεν χρειάζεται να πεθάνει. Αν έπαιρνε το δράκο θα λέγαμε ότι είναι ο Faker. Βέβαια, αν έπαιρνε το δράκο θα είχαν solo point, θα λέγαμε oh my god, παίζει τέλεια ο Honor. Αλλά εκ του αποτελέσματος μπορούμε να κρίνουμε. Δεν ξεκινάει άσχημα, αλλά εδώ η Ταλίγια πώς και δεν κάνει ulti στη Vayne. Α, γιατί κάνει ulti για να κλείσει το δρόμο. Χίλια συγγνώμη, chat, χίλια συγγνώμη. Εδώ μπαίνουνε, φλασάρει και ο Knock τη σώζει. Doesn't even have to exhaust, mind you. He doesn't even have to exhaust here. Then on the other side of the fight, Owner tries to go in for the steal, gets polymorphed and blown up. And this time παίζεται. Ο Corki κλείνει δύο items με στακαρισμένο tier. Κασάντε Gauntlet, ωραίο. Η μικρή Ανούλα στο top lane. Τους μίλησε. Πάρουμε tower. As perfect, once again positioned here towards the bottom side of the map.
Τσατ, περιμένετε να πάει έτσι αυτή η σειρά? Θα ομολογήσω όχι. Οι άλλοι λέει θα πέσουν δεύτερη κατηγορία. Το Academy να ανέβει τώρα, ευχαριστώ. Hey, T1, κανονίστε να μην πάτε MSI. Έζησα ήδη ένα international χωρίς εσάς. Στο MSI σας θέλω. Εκτός αν είναι να περάσετε ή MSI Worlds. Πάμε Worlds, δεν πειράζει. Έτσι κι αλλιώς στο MSI θα χάσετε νωρίς από το Παιδιά είναι regular, δεν αποκλείζεται κανείς. Πόντους μαζεύουμε τώρα, να ξέρετε. Δεν είναι ότι χάνεις. Αλλά έχει σημασία η βαθμολογία που θα καταλήξεις. Θες playoffs, θες να περάσεις MSI. Αυτό δεν παίζει γιατί έχει δύο κουτάκια. Γιατί θέλεις δύο wins. And it is 2 turrets apiece here with the 2,000 gold lead over to KT. They still have control of this game, but I do think that T1, it's not the same situation as game number 1 where it did just... Hey, by the way, πού είναι ο... Χθες είχαμε HLL, ο Garax έπαιξε knock και δεν πήγε experimental hexplate. Πού είναι? Εμφανίστε τον. Πέρμοβαν. Ο knock χωρίς experimental στο patch που είμαστε δεν παίζεται. Δεν γίνεται να παιχτεί. Γιατί τον nerfaran, επειδή buffaran το experimental όταν τον είχαν nerfari πριν. Είναι απαραίτητο item. Έπαιξε stride σε cleaver. Καλό φαίνεται, αλλά το exhaust είναι καλύτερο. Το έπαιξε τέλεια ο Honor. Βρήκε ένα πάρα πολύ όμορφο Q μέσα στο invisibility και μετά ο Faker παίρνει το kill. Ο Faker δεν έκανε combo πάνω στο exhaust για να μην χάσει το damage. Αλλά θα χάσουν το tower. Οκ, Kaz, αυτό είναι λίγο βαρύ. Εδώ ο Keria πρέπει να κάνει κύμα γιατί δεν βλέπει. Οπότε πρακτικά το πιγκάρι ο Paze είναι εδώ, κάνει το κύμα και αυτός το κάνει τυφλά. Τι λέει εδώ, λέει θα μου κλείσουν την τηλεόραση. Got it the second time insides. They didn't do that before team fight. Ευτυχώς είσαι tank, αδερφέ μου. Ευτυχώς τανκάρεις πάρα πολύ καλά, αλλά χωρίς την ulti vibe βλέπω να μην έχουν engage. Κολλάνε πολύ στο πώς μπορούν να κάνουν fight χωρίς αυτή την ulti. That does hurt the momentum that T1 had just regained slightly from that kill on the Perfect. I think if they can kill Perfect later on in the game and then start a Baron, or kill Perfect before a critical dragon fight, which with this Ocean Soul and KT having one single dragon, I don't know if that's really ever really going to be on the cards. Like KT could just opt out. Ο Faker είναι fed, φτάνει καπέλο. Ο Cassante μου τώρα βγάζει λίγο μάτσα και resist λογικά πάει Jackson. Το Randuins πιστεύω πως θα ήταν μια εξαιρετική επιλογή. Όχι, εξαιρετική επιλογή. Ακόμα και για τη Vi να πάει Randuins τώρα τρίτο. Είναι πάρα πολύ καλό item. Απλά, αν πας με αυτόν τον τρόπο πρέπει να πεθάνει η Annie νωρίς. Αν πεθάνει η Annie, ok. Λέγω draft του T1. Όχι, το draft είναι καλύτερο, δεν είναι κακό. Οι T1 έχουν καλύτερο draft από την KT. Απλά η KT παίζει καλύτερο League of Legends. I do feel like if T1 sort of get their phalanx in order, right, can stand behind Doran, he tanks a lot of that opening salvo, then there is certainly an opportunity, especially if Owner just keeps... Τώρα δεν μπορεί να πάει bundle pipes. Είναι πολύ ranged οι αντίπαλοι. Θες items τα οποία δουλεύουν χωρίς να κουμπάς τον αντίπαλο τόσο, αν και πήγε το gauntlet. Καλό combo. Για να το κάνει cancel ο Kaz μπει μέσα και πιάνει ένα πάρα πολύ ωραίο play. Παρ' όλα αυτά το κύμα ζωνάρει την ομάδα των KT. Και τώρα ο BDD μπει μέσα με το flash, μπορεί να κάνει double stun. Άρα BDD παιχταράτε, έπαιξες μόλις τώρα. Ο BDD κέρδισε το game. Είναι και ο aiming τώρα ευθεία. Λούλου έχει πάνω του 50-50-50 φωνάζει και θα το κλέψουν βέβαια. Ο Perfect θα το πάρει μέσα από τα χέρια και ο BDD κερδίζει το game. Wow. Καλά πήγαινε, αλλά τι εννοώ ότι παίζουν καλύτερα League of Legends. Ο Kaz βλέπει ότι τρώει combo, δείτε εδώ, τρώει το combo της στα λίγια και αντί για να το φάει απλά κάνει ulti μέσα σε 4 για να πάρει ulti Lulu εδώ, δείτε. Knock-up και μετά η Annie μένει low. Δείτε πόσο low είναι η Annie και αντί για να πει ότι φεύγει, BAM!
Δηλαδή, μηχανικά και στο teamfight απλά είναι καλύτεροι. Σήμερα. Ρε φίλε, ήθελα Game 3! Ήθελα Game 3, μην μου το κόψετε. Ο άλλος είχε 2.500 μπροστά με τη Γιουνάρα. Yeah, and like get their revenge from the world final. Like there are so many things that we can talk about here. It's a 5,000 Να τα καταφέρουν, δεν ξέρω πόσο respect μπορώ να δώσω σε αυτή την ομάδα. Ο R του Veigar θα φτάσει στο flash. Ποιο R του Veigar? Still up and available here is BDD. Man, a lot of damage and has rocketed to the top of the damage dealt after that team fight. And looking for his Zonyas as Weaver's Wall forward. Cuz going to eat the ulti from Ona. And that, I mean, that spell shield timing was kind of ridiculous. I heard the smite come through. Πήγε να το παίξει με smite. But it just didn't quite work. Is that what happened? I feel like that's what happened. I was trying to see, but I'm not 100% sure myself. But the end result is. Παίρνε flash, θα παίρνε flash και χωρίς να κάνει ulti. Και τώρα δεν έχει ulti. Και τώρα μπαίνει μέσα ο Nock πάνω σε 3, μπορεί να πιάσει το Fear και από την άλλη η Γιουνάρα περιμένει να μπει μέσα και να σκοτώσει τους πάντες. Ο Kaz κρατάει όσο μπορεί, αλλά ποτέ είναι πρώτος. Ενώ ο BDD μαζί με aiming απλά βάζουν δύο πόδια σε ένα παπούτσι. Και δείτε το damage το οποίο ήρθε πάνω στην D1. Ο Effort είναι μόνος του. Και το slow από το Rylai's κάτι κάνει. Faker θέλει να πάρει το kill. Combo. Missed. Αλλά οι πέτρες πετυχαίνουν. Ο Effort μένει πάρα πολύ low. Ο Faker θέλει να τον ρίξει κάτω, αλλά δεν μπορεί. Teleport. Πίσω από τα σώματα. Πριν μέσα ο BDD. Και παραλίγο να μπερστάρει τον Faker. Τον Χέρια. Με combo. This is going to be a huge cheer from KT post the play. There's no jungler here for KT, but they'll need one to take this dragon, frankly, the control Και they ο have right Pace now. πάει They have the αντι-seal, όντας 1,5 level πίσω. In moments like this, Doran is trying to be that front line you talked about, but there's just so much damage. Αλλά ναι, όταν η Ταλίγια ζορίζεται τόσο πολύ να σκοτώσει τη Λούλου, το game ήδη βλέπεις τι τροπή έχει πάρει και το πώς τα πουτίνει. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Worked well in the isolated matchup into the Cassante, but also just works well as a big secondary consistent damage threat in team fights. Not to mention the fact that Doran is a lot smaller than he otherwise would have been. Δεν πάει κανείς στους Roundwings. Τι παίζει με αυτό, δεν τους αρέσει το Roundwings. Δηλαδή η Vi, ακούστε με λίγο τώρα, εγώ να σας πω κάτι. Σαν επαγγελματίας παίκτης, όπα. Ωραία, σαν επαγγελματίας παίκτης ο Owner. Να μιλήσουμε τώρα λίγο αντικειμενικά, ρε φίλε. Θα μου πεις Νίρο, ποιος είσαι να μιλήσεις για τον Owner. Όχι, ακούστε με. Είσαι 0x. Οκ, κάθε fight που παίζεις, πεθαίνεις πρώτος. Γιατί πας GA? Γιατί πας GA? Θα κάνεις τι? Θα πεθάνεις και θα ξαναπεθάνεις. Γιατί όχι Roundwings, ώστε να μπεις μέσα, να πατήσεις Roundwings, να κάνεις slow, να χαμηλώσεις damage. Ωραίο combo από Faker! Ωραίο combo από Faker! Για να βρει το knock πάνω στον BDD και να πάρουν το πρώτο kill του παιχνιδιού ή για αυτό το fight. Έχει ακόμα ulti. Θα μπορούσαν να φορσάρουν κάτι, αλλά δεν έχουν objectives. Δυστυχώς ούτε ο Δράκος είναι κοντά ούτε τίποτα. Anyway, απλά αυτό για ποιο λόγο αν είσαι εδώ Owner να πας GA, που θα το χάσεις κατευθείαν. Και όταν το GA είναι πεσμένο, που θέλω να καταλήξω, δεν έχει value. Οκ, πληρώνεις gold το οποίο δεν παίρνεις πίσω όταν βγάζεις GA. Και το πιο πιθανό είναι πως θα είναι down για το περισσότερο game. Αν πάει death stance, γιατί όμως, το death stance είναι πανάκριβο. Όταν είσαι πίσω, αν πας death stance είναι πάρα πολύ ακριβό. Ο Σάμα δεν έχουμε άλλο ματσάκι. Αν χάσει τη one εδώ τελείωσε. It's over. Η μέρα μας είναι χαλασμένη. 5.000 gold lead. Let's see if they can do it at a more relevant timing, though. Yeah, my issue is that aiming's just hit 4 items. This Yunara is very, very large. Infinity Edge in hand, as well as the Lord Dom, so even Doran is not going to be having a great time. Final hour is propped here towards the top side of the map. Και ο Nock είναι εκεί. Δεν μπορείς να κάνεις κάτι. Εφόσον η Vayne σε βρήκε έτσι, δεν μπορείς να κάνεις κάτι σε dead. Το movement speed που έχει μαζί με το mobility σε συνδυασμό, δεν μπορείς να ξεφύγεις με τίποτα. Δεν μπορείς καν να προκάρεις το aftershock για να πάρεις το rune σου και να ζήσεις.
And I'm still pushing, and we're still controlling your jungle. Άγκε, σας λέω, ούτε η κατάρα του TL Nero μπορεί να σώσει αυτό το game. Not as big as game number 1, but it is still feeling like they have full control here. As we check out this fight, this was a long time ago as they find BDD. Yeah, so a while ago, but again. Το πήρε ο Κέρια, λέει, παιδιά, θα κουβαλήσω. Δεν ανησυχείτε. Here, Doran doesn't have any resources. Anybody can help him out. Few Weaver's Wall. Μπράβο στον Perfect, ρε φίλο, Perfect. Φαίνεται απίστευτα βελτιωμένος και να έχει εμπιστοσύνη στον εαυτό του, εμένα αυτό μου αρέσει. Είναι confident. Έχεις να κάνουν FF σε παιχνίδι, δεν επιτρέπεται, δεν μπορείς να κάνεις FF. Είναι μέσα στο συμβόλαιο ότι πρέπει να παίζεις το game μέχρι το τέλος προσπαθώντας κάθε στιγμή. Αυτό το fight είναι playable. Να ξέρετε, αυτό το fight είναι playable. Ο Νοκ μπήκε πάρα πολύ άσχημα. What? Τι είδα! Πώς! Πάγκαρε ο Ντόραν! Αλλά πάλι σκότωσε. Όνερ, αυτό είναι πάρα πολύ deep level, αλλά θα ζήσει και μετά έχει να είναι πάνω στον πέζο που τρώει έξω, τον κυνηγάει ο Perfect, πάρα πολύ damage, πάρει τον ακόμα μπορεί να πάρει το kill και μετά ο aiming, κυνηγάει τον Ντόραν. Μήπως μπορέσει να πάρει κάποιο kill και αυτός. Γκριντάρι, δεν πετυχαίνει μπούμπλα, δεν πετυχαίνει κόμπο. Το stun καλό, αλλά μετά μπορεί να κάνει flash μακριά και να μην πάθει τίποτα. Ο Όνερ περιμένει πάνω από τον τοίχο για να καρφώσει με το γιο, αλλά πάλι δεν το θέλει. Εδώ ήθελε pause. Αν ήμουν η T1 έκανα pause. Το είδατε. Δείτε την ulti που κάνει ο Ντόραν. Γιατί αυτό μπορεί να μην φαίνεται σαν κάτι κρίσιμο, αλλά χάνει flash. Εδώ, δείτε. Καταλήγει στην άλλη πλευρά του τοίχου και για κάποιο λόγο η Λούλου δεν έρχεται μαζί του. Και χάνει flash για να πάρει το kill. Όπου το flash, αν το είχε τώρα ή αν το είχε όταν έπιασαν τον aiming, μπορεί να πέραν kill. Εκεί θέλω να καταλήξω. Εδώ. Αν έκανε flash W, κατευθείαν. Anyway. Απλά λέω. Δεν είναι bug αυτό. Πώς ακριβώς η Λούλου μένει πάνω στον τοίχο και ο Κασάντε όχι. Ορκίζομαι ότι δεν πρέπει να δουλεύει έτσι. Πιάσαμε τον Όνερ πάλι. Και ο Faker μπει μέσα για να δώσει τα φώτα του. Βέβαια τα φώτα έχουν σβήσει από το BDD και ο Baron είναι up. Όνερ! Τον κλέβεις και σε συγχωρώ. Όχι, άκουμε λίγο. Κλέβεις τον Baron και είμαστε μπάτσι. Δεν τον πήρε ο Όνερ, τον πήρε ο Pace, οπότε όλα καλά, μπορεί να πάνω στον Kaz. Εδώ ο Όνερ θέλει με κάποιο τρόπο να ξεφύγει, αλλά πιάνουν τον Kaz, μπορεί να πάρουν το kill, αλλά το cleanse. Αλλά το Mikaels από τον effort μπορεί να σώσει τη ζωή του jungler του. Το GA είναι κάτω όμως, αυτό που προαναφέραμε. Το θέμα είναι πως ο Baron είναι στην T1. Η T1 μπορεί να στολάρει για λίγο ακόμα. Έχει 3 λεπτά που δεν μπορεί να φάει push. Ποιος κάνει smite από τους δύο? Ο Νοκ. Ο Νοκ χάνει το smite. Οπότε ο Kaz smite πιο νωρίς πάνω στο damage του Κόρκι. Σε φάση 100 HP. Πού? Στον Sandy. Oh my god, Faker. Faker, αν τον σκοτώσεις, δεν μπορείς να τον σκοτώσεις, φίλε μου, δεν γίνεται. Η αλήθεια είναι πως δεν γίνεται. Αλλά έφυγε, εντάξει, το σεβάστηκε, τον άφησε να κάνει recall. Oh my god, ο Doran μπει μέσα, σκοτώνει. Doran the big boy! Παίζει το champion που είναι balanced, One for one. One for one και δεν πεθαίνει και ο Faker. Να πω ρε φίλε πως κάτι γίνεται, Σίγουρα όχι το καλύτερο αποτέλεσμα, αλλά σίγουρα όχι το χειρότερο επειδή πήρε το kill. A big boy. Perfect is building towards item number 4, still getting he is level 19 in order. Yeah, level 19 on the vein is scary. Ο Νοκ μπήκε πολύ ευθεία νωρίς. Και ο Doran ουλτάρει κατευθείαν για να πάρει και το aftershock. Πώς σκότωσε εδώ ρε φίλε, δηλαδή σε αυτή την περίπτωση πώς καταλήγεις να παίρνεις kill, ο Χριστός και η Παναγία. Πώς?
moments. Also, Jack shows. παιδιά, τελικά έβγαλε round wins. Η Vayne. Οκ, θέλαμε να βγάλει round wins ο Cassandra και η Vi και έβγαλε round wins η Vayne. Η Yunara είναι σχεδόν full items. Είναι ένα αντικείμενο ξεκάθαρα μπροστά από τον Corki. Στο mid lane ο Faker παραμένει δυνατός. Έχει damage items, έχει καπέλο Void Staff. Και το Void Staff είναι τρομερό. Ενώ δείτε support. Οκ, στο support. Ο Keria είναι 3 items Nami. Το πρόβλημα είναι ότι όσο ζει η Yunara, το 3 items Nami μπορεί να προσφέρει. Αλλά φόβεται η Yunara μπορεί να μπει πάνω να κάνει 3 φάπες και είσαι dead η Yanni. Για ποιο λόγο round wins για να δημιουργήσει space, ρε. Κοιτάνε πάνω της, πατάει round wins, κάνει slow και καητάρει με το movement speed. I mean, honestly, you're not in it really, but they're still alive. Yeah, the thing is, like, if KT do mess it up, things can go horribly wrong quite quickly, you know? Because if Perfect is caught out, then it's only aiming that's really able to carry these fights. Ωραίο game πάντως. Φανταχτερό game, πολλά πράγματα γίνονται. Namely, cease and desist out of owner. You gotta kill aiming twice, by the way. That is a good point. Τρόμαξα για λίγο, η κάμερα έκανε ένα περίεργο zoom in. Ο δράκος αργεί, 1 λεπτό μακριά. Η ερώτηση είναι τι items μπορείς να βγάλεις πριν βγει ο δράκος. Αν υπάρχει κάποιο αντικείμενο που είσαι κοντά να ολοκληρώσεις, γιατί αν υπάρχει, δίνεις τα gold σε αυτόν τον κάποιον για να το βγάλει και να παίξει στο fight. Είναι το τελευταίο σου fight. Αν πάρουν regen δράκο, μετά το game γίνεται πολύ πιο δύσκολο. Εδώ ο aiming έγινε λίγο περπατητής, Johnny Walker. Χάνει το μισό του HP. He does have 3 ocean dragons. Yeah, the ocean dragon problem is certainly one. Δεν μπορούν να κάνουν focus στον Kaz. Και ο Kaz περιμένει να κάνει ulti με Lulu και να κάνει φόρμα νόκα. Βέβαια είναι πάρα πολύ πάλι μπαίνει μόνος του. Kaz τρολάρεις λίγο, χάνει το GA. Αλλά πιάνουν τον owner που φλασάρει μακριά. Μπορεί να φύγει εκτός. Ο Perfect βαράει. Δεν θα σκοτώσει, αλλά έχουν πάρει τον Μπράι για τον Δράκο. Ο Kaz τώρα θα μου πει έχασε το GA του και να πάρουν το Soul. Γιατί αν προλάβει T1 να γυρίσει να παίξει το fight, ο Kaz είναι χωρίς GA. Έχει flash, Keria Rip. Εγώ τρόμαξα λίγο, να ξέρετε. Γιατί κάπου είναι η Yanni με flash. Το θέμα είναι πού. Το παίζουν. Το παίζουν τον Drake. Θα το πάνε 50-50. Perfect πιάνεται. Το έπαιξε ο Doran. Δεν κάνει ακόμα ulti. Oh my god, το smite ήταν πάρα πολύ κακό από τον Gaza, αλλά κάτι έπρεπε να κάνει και αυτός για να παίξει. Ο aiming με τη low, αν του πάρουν το GA, είναι πάρα πολύ μεγάλο win. Ο Pace περιμένει στην άκρη, αλλά από την άλλη δείτε την Yanni. Look at the little girl. Πού είναι? Την ψάχνουνε. Ο Nock κάνει το ultimate για να τυφλώσει τα πάντα και τώρα πρέπει να σεβαστούν πάρα πολύ το ότι η Yanni μπορεί πάλι να παίξει το fight. Γιατί όλο το fight είναι πάνω της. Το κάνει το ulti, μπαίνει μέσα ο Owner, χάνει το GA, ζώνιες από το BDD, το τζάρι τα cooldowns, δεν μπορεί να φάει damage, όμως βγαίνει τώρα πάνω και ο Pace είναι αυτός που μπορεί να δώσει λίγο παραπάνω πόνο και να πάρει τίποτα. Για να πάρει τίποτα, οι T1 απλά πεθαίνουνε. Και ο BDD συνεχίζει να κάνει recital. Γαμώ, το BDD είναι πάρα πολύ καλός. Είναι το good. Εδώ περίμενε ότι ο Corki θα μαζέψει κάτι, αλλά ο Corki δεν πήρε τίποτα. Το παίζεις, πας για να πάρεις kill εδώ. Πας για να πάρεις, ρε φίλε, κάτι. Ό,τι μπορούσε, αλλά πέθαναν 2. Το GA του aiming για 2 kills. I'll take it. Μπορούν να πάνε να τελειώσουν το game. Μπορούν να πάνε να λήξουν το game, κυρίες και κύριοι. 15 δεύτερα. Πιστεύω το λήγουνε. Πιστεύω το λήγουνε. Έχουν πολύ καλά cooldowns. Απλά θα νταϊβάρουν τον Faker που δεν έχει αμυντικό item στη φάση ζώνιας. Προσπαθεί να τους κλείσει. Αλλά ο BDD μπαίνει μέσα. Ψαρεύει λίγο με την αρκούδα. 3 άτομα live. Cassandra είναι up. 18 για τον Corki. Το πρώτο tower θα πέσει. Το wave όμως πρέπει να καθαριστεί. Εδώ ο Owner σκέφτεται πώς μπορώ να πεθάνω χωρίς να χάσουμε το game. Αλλά ο Nock λέει πως θα χάσει το game ό,τι και να γίνει στο τέλος. Γιατί τώρα ο mid laner σου περιασάρεται πάρα πολύ. Του ανοίγει το fear, το κυνηγάει μες στη βάση. Ο aiming πέφτει κάτω. Και μετά θέλουμε 3 δεύτερα για να βγει ο Corki. Δεν μπορούν να περιμένουν αρκετά. Παιδιά, τον Nexus θα πέσει. 2-0. 2-0. Για τους KT.